δουλειά μας χρειάζεται μοντέρνο και κομψό σχέδιο, εξελιγμένη τεχνολογία, αλλά και οικονομία. Επέλεξα για συνεργάτη μου κλιματιστικό Hitachi. Καμιά σχέση με τα άλλα. Επαναστατική, αθόρυβη τεχνολογία All-DC Inverter, χωρίς εμφανή καλώδια. Με εξαιρετική απόδοση και μεγάλη οικονομία. Κλιματιστικά All-DC Inverter. Νέα τεχνολογία μόνο από τη Hitachi. Νέα τεχνολογία μόνο από τη Hitachi. Βρήκα τον τέλειο συνεργάτη. Τελωτό πνεύμα. Αθόρυβη οδός του αέρα, μάλιστα. Τεχνολογία Hitachi. Κλιματιστικά All-DC Inverter. Νέα τεχνολογία μόνο από τη Hitachi. Γίνεται ένα με το χώρο. Κλιματιστικά All-DC Inverter. Νέα τεχνολογία μόνο από τη Hitachi. Κλιματισμό Inverter, All-DC Inverter. Έχει διαφορά. Κλιματιστικά All-DC Inverter. Νέα τεχνολογία μόνο από τη Hitachi. Κυψελωτό πνεύμα.